Σήμερα γιορτάζουμε όλοι, ξέρετε. Είναι των τριών ιεραρχών. Θα παρακολουθήσουμε πολύ όμορφα τη γιορτή μας. Τους τρεις μεγίστους φωστήρας, τις τρεις θηρίους θεότητων, τους την οικούμενη ακτήση, δόγματος δύο πήρσεσαν μας, τους μελήρητους ποτάμους της Σοφίας, τους συγκλήσει βάσας θεοδοσίας, να μας καταρβέσαν μας. Βασίλειον των Μέγαν και των Θεολόγων Γρηγορίων, συν το κλίμα Ιωάννη, τον τυργόταν χρυσοδημόνη, πάντες ή των λόγων αυτών εργάστε, συνετάντες ύλης τιμήσομεν, αυτήν αυτήν τριάδη, υπερημόνα υπερβεύωστη. Η 30η Ιανουαρίου είναι η μέρα γιορτής της παιδείας και των γραμμάτων. Η μέρα που τιμούμε και γιορτάζουμε τους τρεις μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας μας. Τον Βασίλειο το Μέγα, τον Γρηγόριο το Θεολόγο και τον Ιωάννη το Χρυσόστομο. Οι τρεις αυτοί μεγάλοι ιεράρχες πέτυχαν την αρμονική σύνθεση της αρχαίας ελληνικής ή αλλιώς κλασικής παιδείας με τη χριστιανική πίστη. Πότε όμως καθιερώθηκε η κοινή εορτή των τριών ιεραρχών? Θα πρέπει να αντρέξουμε περίπου 1000 χρόνια πίσω, στον 11ο αιώνα, στα χρόνια του Αλέξιου του Κομνηνού, όταν ο Μητροπολίτης Ευχαϊτών της Μικράς Ασίας, Ιωάννης Μαυρόπους, προκειμένου να δώσει τέλος στις διαμάχες των χριστιανών και το ποιος είναι πιο σπουδαίος από τους τρεις πατέρες, πρότεινε να θεσπιστεί κοινή εορτή των τριών ιεραρχών. Από τότε, η μνημή των τριών Αγίων εορτάζεται την 30η Ιανουαρίου με ιδιαίτερη λαμπρότητα. Οι μνήμοι τους εορτάζονται με μεγάλη ευλάβεια και στην τουρκοκρατία. Μόνο πως σε αυτή τη χρονική περίοδο η εορτή προσλαμβάνει και το χαρακτήρα εθνικής εορτής. Πέρα από η εορτή της παιδείας και των γραμμάτων, μέχρι βέβαια να καθιερωθεί ως ημέρα εθνικής επετείου η 25η Μαρτίου, στο ελεύθερο πλέον ελληνικό κράτος. Σε περιοχές όμως όπως η Ήπειρο και η Μακεδονία που άρχισαν να απελευθερωθούν, η γιορτή των τριών ιεραρχών παρέμεινε εθνική εορτή μέχρι το 1912, καθώς επιβεβαίωνε την πεποίθηση του εκεί ελληνισμού, ότι αποτελεί αδασπισία ιστορική συνέχεια του αρχαίου ελληνικού και βυζαντινού πολιτισμού. Το 1841, με διάταγμα του Όθωνα, στο ανεξάρτητο ελληνικό κράτος, καθιερώνεται και επίσημα η εορτή των τριών ιεραρχών, ως εορτή της παιδείας και των γραμμάτων, ενώ στα 1856 το Υπουργείο Εκκλησιαστικών και Δημοσίας Εκπαίδευσης προσδιορίζει την 30η Ιανουαρίου ως εορτάσιμη ημέρα σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης. Τους πολέμησαν, τους κυνήγησαν, τους είπαν παράλογους. Αργότερα τους ονόμασαν σοφούς δάσκαλους. Τους ξεχώρισαν, τους είπαν μεγάλους στη ζωή και στο πνεύμα. Ήταν και είναι και οι τρεις μεγάλοι. Επηρέασαν βαθιά τις δομές της κοινωνίας και του πολιτισμού όλων των εποχών. Βασίλειος ο Μέγας, Γρηγόριος ο Θεολόγος, Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ανέβηκαν τα σκαλοπάτια της επιστήμης ένα-ένα.
Μελέτησαν την αρχαία ελληνική φιλοσοφία και κατάλαβαν ότι η ανθρώπινη λογική έχει όρια. Γι' αυτό αναζήτησαν στο τέλειος την πίστη στο Θεό. Μόχθησαν για την κατάκταση των κορυφών της γνώσης και της αρετής. Διαθέτοντας δυνατό μυαλό και αρετή, αποτελούν τον πετυχημένο συνδυασμό πίστης και επιστήμης. Δάσκαλοι του χριστιανισμού και της επιστήμης μιλούν στη νέα γενιά και με τη ζωή τους και με τα λόγια τους. Έκαναν ζωή ό,τι δίδασκαν. Αφουγκράζονταν τους πόθους και τις αγωνίες της νεανικής καρδιάς. Όλη τους η ζωή ήταν ένα ξέσπασμα αγάπης, μια φλόγα ειρήνης, μια δροσοσταλίδα ελπίδας. Σε έναν κόσμο που πνίγονταν άλλοτε μέσα στην εγκατάλειψη και τη δυστυχία, στο πόνο και τη φτώχεια, και άλλοτε μέσα στα πλούτη και τις διασκεδάσεις. Το μεγαλείο τους δεν στρίζεται στα πλούτη τους, ούτε στη λαμπρή τους καταγωγή. Δεν στρίζεται στην ανθρώπινη σοφία. Το μεγαλείο τους κρύβεται στην αρετή, στην πνευματική καλλιέργεια, στην αγιότητα. Ας ρίξουμε μια σύντομη ματιά στη ζωή τους. Βασίλειος ο Μέγας. Ενήθηκε το 330 στην Αλκεσάρια του Φόρου. Οι γονείς του, η Εμέτεια και ο Βασίλειος και όλα σχεδόν τα αδέρφια αναδείχθηκαν Άγιοι. Η οικογένεια τους ήταν ένα εργαστήριο Αγίων. Άρχισε τις σπουδές του στην πατρίδα του, την Κεσάρια. Ξεχώρισε από τους συμμαθητές του για την εργατικότητά του, αλλά και για την εξυπνάδα του. Στα 20 του χρόνια πήγε στην Αθήνα, όπου σπούδασε φιλοσοφία, ρητορική, μουσική, γεωμετρία, αστρονομία και ιατρική. Οι επιδόσεις του σε όλες τις επιστήμες ήταν τόσο μεγάλες, όσες δεν σημειώναν άλλοι μόνο σε μία. Εκεί συναντήθηκε με τον Γρηγόριο τον Θεολόγο, τον οποίο γνώριζε ήδη από την Κεσαρία και συνδέθηκαν με βαθύτατη φιλία. Πήγε κοντά στον Ήρη ποταμό για να γνωρίζει άλλους ανθρώπους που έμεναν εκεί. Μέσα του, ο νεαρός Βασίλειος είχε ήδη κάνει την επιλογή για τη ζωή του. Έτσι, όταν επέστρεψε στην Κεσάρια, συνειδητά πήρε τη μεγάλη απόφαση και έγινε ιερέας. Πολύ σύντομα έγινε και επίσκοπος. Επιστρέφοντας στην πατρίδα του, μοίρασαν την περιουσία του στους φτωχούς. Το 370 εκλέγεται επίσκοπος Κεσαρίας. Στο φοβερό λίμνο του 367 μέχρι το 368, που πληττεί την Κεσάρια, μεγαλουργεί. Πειθεί πλούσιους και εμπόρους να ανοίξουν τις αποθήκες τους και να του εμπιστευτούν προσωπικά σιτάρι για τους φτωχούς και τους πεινασμένους. Κατασκευάζει πρόχειρους καταβλισμούς και στείνει καζάνια σώζοντας πληθύ έτοιμων θανάτων. Περιφάρτιος ιατρός στα παιδιά, όχι μόνο των χριστιανών, αλλά και των ειδωλολατρών, κερδίζοντας την αγάπη και το θαυμασμό όλων. Ο Βασίλειος, με την έγχριστο αγάπη του, αγάλιασε όλους τους πονεμένους, σε ένα μεγαλειώδες έργο ασύλληπτο. Ίδρυσε την περίφημη Βασιλιάδα, ένα ολόκληρο συγκρότημα που περιλαμβάνει νοσοκομείο, γυροκομείο, ορφανοτροφείο, καθώς και άλλα ιδρύματα, στα οποία η ανθρώπινη δυστυχία έβρισκε προστασία και ταλπορή. Σε αυτή την πόλη, εκατοντάδες άνθρωποι έβρισκαν αγάπη και χαρά. Ο Βασίλειος διαφωνούσε παντού. Ως ιατρός, περιποιόταν ο ίδιος τους ασθένεις με απαράμιλη αυταπάρνηση. Όμως, η ακάματη αυτή εργατικότητα και αγωνιστικότητά του επιδίνωσαν την ήδη κακή του υγεία. Πεθαίνει σε ηλικία μόλις 49 ετών το 378. Μεγάλη ήταν η αγάπη του Άγιου για τους νέους. Σε εσάς σήμερα, στους νέους, συμβαίνει ό,τι και με τον Ηρακλή. Μπροστά σας η αρετή και η κακία. Όλοι οι αληθινά σοφοί ακολούθησαν τον δρόμο της αρετής. Να ξεπεράσετε εκείνους στην αρετή. Το 371, ο αριανόφιλος αυτοκράτορας Ουάρης έκανε τα πάντα για να εξαπλώσει και να στερεώσει την αίρεση του Αρίου σε όλο το βασίλειό του. Οι περισσότεροι των υποκών του, είτε με διωμούς είτε με δημεύσεις περιουσιών,
είτε με βασανιστήρια και με θανατώσεις, υποτάσσονται στη θέλησή του. Μόνος ανυπότακτος ο επίσκοπος Καισαρίας, ο Ουάλης, έστειλε εναντίον του τον έπαρχο Μόδεστο για να τον συναντήσει. Στις βασιλικές διαταγές. Πώς τολμάς να περιφρονείς τον αυτοκράτορα? Μόνο εσύ αντιδράς. Ποιος θα πεις ότι είσαι? Για ποιο πράγμα με κατηγορείς, έπαρχε? Για το ότι δεν ακολουθείς την πίστη του βασιλιά. Ο βασιλιάς δεν έχει τη σωστή πίστη. Πιστεύει ότι ο γιος του Θεού είναι ένα κτίσμα, ένα δημιούργημα, ένα κατασκεύασμα του Θεού και όχι Θεός αληθινός, όπως εγώ τον προσκυνώ. Και εμείς δηλαδή που ακολουθούμε την πίστη του αυτοκράτορα, τι είμαστε? Αιρετικοί. Γιατί μιλάς έτσι, βασιλιέ? Δεν θα ήταν καλύτερα εσένα να είσαι μαζί μας? Δεν θα προτιμούσες να μας έχεις φίλους του? Το αν έχουν ή όχι αξιορίες, αξιώματα, οι φίλοι μας είναι αδιάφορο. Μα δεν φοβάσαι λοιπόν τη δύναμη της εξουσίας μου? Τι να φοβηθώ, τη μέση της περιουσίας, δεν έχω τίποτα να μου ανήκει. Εξορία, του κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής. Βασανιστήρια, το ασθενικό μου κορμί θα υποκύψει αμέσως. Θάνατο, αυτό που εδώ κι εγώ, για να ενωθώ με το συντομότερο με το Θεό μου. Ποτέ κανείς, βασιλιέ, δεν μου μοιραίασε με το θάρρος. Ναι, γιατί ποτέ δεν συνάντησες αληθινό επίσκοπο. Μεγαλειότατε, ιτηθήκαμε! Ο λόγος του βασιλιού επιδρούσε σαν πρωτή, γιατί ο γιος του έλαβε σαν αστραφή. Η ζωή του, που δεν ήταν ούτε μισός αιώνας, μια πορεία φωτεινή, ανήκει στους λίγους που η ιστορία χαρακτηρίζει μεγάλους. Γρηγόριος ο Θεολόγος γεννήθηκε το 329 στην Αριαζό της Καπαδοκίας. Η μητέρα του, η Νόνα, αγία γυναίκα, τον μεγάλωσε με χριστιανικές αρχές. Από την Αριαζό πήγε στην Κεσάρια, όπου σπούδασε ρητορική. Έπειτα στην Αλεξάνδρεια σπούδασε ελληνική φιλοσοφία και στην Αθήνα φιλολογία, νομικά, αριθμητική, γεωμετρία και μουσική. Ξεχώρισε τόσο πολύ, ώστε του πρότειναν να γίνει αυτός καθηγητής της ρητορικής στο Πανεπιστήμιο. Τη μόρφωσε ο Γρηγόριος τη θεωρούσε δώρο του Θεού. Στην Αθήνα ο Γρηγόριος συνάντησε το βασίλειο και δημιουργήθηκε μια εξαιρετικά όμορφη φιλία ανάμεσά τους. Είναι γλυκιά η ώρα της φιλίας. Είχαμε διώξει το φόνο από την ψυχή μας, αγωνιζόμασταν, δηλαδή και οι δύο όχι πως να πάρει ο καθένας το πρότιο για το εαυτό του, αλλά πως να δώσει στον άλλο. Έσπευσε να αναχωρήσει για να συναντήσει το βασίλειο κοντά στον Ήρη ποταμό. Εκεί προσευχόταν, καλλιεργούσαν τη γη και διαβάσαν την Αγία Γραφή και άλλα ωφέλιμα βιβλία. Ήταν ψυχή ευαίσθητη, με ποιητικό ταλέντο. Έγραψε 400 έξοχα ποίηματα. Αν δεν ήμουν δικό σου, θα ήμουν, Χριστέ μου, πολύ αδικημένος, έλεγε. Όμως αυτή η ωραία ζωή δεν κράτησε πολύ. Ο πατέρας του Γρηγορίου τον ειδοποίησε να γυρίσει στην πατρίδα του για να τον βοηθάει στο δύσκολο έργο του. Έτσι ο Γρηγόριος γύρισε στην πατρίδα του. Οι συμπατριώτες του, όταν είδαν το φωτεινό πρόσωπό του, θέλησαν να τον κάνουν ιερέα. Μιλούσε στους ανθρώπους για την αλήθεια του Ευαγγελίου και βοηθούσε τους φτωχούς. Το 380 έγινε πατριάρχης στην Κωνσταντινούπολη και υπερασπίστηκε την Ορθοδοξία με τους λόγους του σε χρόνια δύσκολα. Οι αγώνες είναι επικίνδυνοι. Οι αιρετικοί, ανεβασμένοι πάνω στις σκεπές των σπιτιών, του πετούν πέτρες και έτσι ο Άγιος Γρηγόριος δοκιμάζεται πολύ. Για τον λόγο αυτό έγραψε τους 5 περίφημους θεολογικούς λόγους. Τα λόγια του σοφά και αληθινά, φωτιά είχαν γίνει. Όλοι τον αγαπούσαν πολύ και τον θαύμαζαν.
εκτός από κάποιους που άρχισαν να τον ζηλεύουν και ήθελαν να τον διώξουν. Ο Γρηγόριος, για να μην δημιουργηθούν φασαρίες, αποστήρεται από τον πατριαρχικό θρόνο στη γενέτειρά του, την Αλιανδό, όπου πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής του με άσκηση και προσευχή. Πέθανε σε ηλικία 90 ετών, απλός και ταπεινός, αφήνοντας την περιουσία του στους φτωχούς. Καλλιέργησε την ασκητική ζωή που τόσο αγαπούσε η φιλέριμη φύση του. Επιδόθηκε στην αδιάλειπτη επικοινωνία με τον Θεό. Γεννήθηκε στην Αντιόχεια της Συρίας το 354 περίπου. Ο πατέρας του, στρατηγάτης Σέκουντος, σκοτώθηκε πολύ νωρίς. Η μητέρα του, η νεαρή Ανθούσα, μεγάλωσε το μοναχοπέδι της με πίστη και εισέβεια. Σίγουρα ο Ιωάννης οφείλει πολλά στην αγιότητα της μητέρας του. Οι μητέρες τους, Αγίες Εμέλια, Νόνα και Ανθούσα, έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση του ενάρετου και φιλότεου βίου τους. Ο Ιωάννης ήταν πρικισμένος με πολλά χαρίσματα. Αγαπούσε τα γράμματα και τα βιβλία, μα πάνω απ' όλα αγάπησε την Αγία Γραφή. Σπούδασε νομική και ρητορική. Διδάχθηκε φιλοσοφία και ρητορική από τον περίφημο δάσκαλο Λιβάνιο στη φιλοσοφική σχολή της Αντιόχειας. Σε ηλικία μόλις 20 ετών μίλησε για πρώτη φορά ως δικηγόρος. Κατέπληξε το ακροατήριο με τη σαγηνευτική ευγλωτία και τα άσχεστα επιχειρήματά του. Όμως τον Ιωάννη δεν άρεξαν οι δόξες και τα πλούτη. Αφήνει το δικηγορικό επάγγελμα και με το Χριστό του στόμα μιλάει για τον Θεό. Έδωσε όλη την περιουσία του στους φτωχούς και έγινε ιερέας στην Αντιόχεια. Πολλοί άνθρωποι συγκεντρώνονταν στην εκκλησία για να ακούσουν τα λόγια του. Όταν εκενώθηκε ο πατριαρχικός θρόνος, ζητούσαν για πατριάρχη τον Ιωάννη. Μια βασιλική άμαξα κατέφτασε στην Αντιόχεια και σχεδόν τον απήγαγαν στην Κωνσταντινούπολη. Το 498 χειροτονήθηκε πατριάρχη Κωνσταντινούπολης. Ο Χρυσόστομος υπήρξε ο μεγαλύτερος ρήτορας της χριστιανοσύνης. Η Άγια Σοφιά γέμιζε με τα πύρινα κηρύγματά του και τα ψηφιδιωτά της έγιναν μάρτυρες της πιο ιερής μάχης για αλήθεια και δικαιοσύνη. Γνώριζε καλά την ανθρώπινη καρδιά. Ήταν αληθινός πατέρας και πνευματικός οδηγός των πιστών της εποχής του, αλλά και κάθε γενιάς. Με σοφία έλεγε, θα πω για κάποιον ότι με αγαπάει, όχι μόνο όταν με επενεί, αλλά και όταν με ελέγχει για να με διορθώσει. Ο Άγιος Ιωάννης, ο Χρυσόστομος, μας χάρισε την Θεία Λειτουργία και πλήθος ομιλιών που και σήμερα μελετούν παγκοσμίως σε μαθήματα ρητορικής. Ο λαός τον ένιωθε πατέρα γιατί όλοι ήξεραν πόσο Άγιος και δίκαιος ήταν. Του άρεσε να μιλά για την αιρετή της ελεημοσύνης και βοηθούσε τους φτωχούς. Έτρεφε καθημερινά με τα συσίτια του χιλιάδες άπορους της βασιλεύουσας. Προστάτευε χήρες και ορφανά. Άγιζε τις καρδιές και άλλαζε τις ζωές. Έλεγε πάντα την αλήθεια. Δεν φοβήθηκε να ελέξει για τις άδικες πράξεις της ακόμα και τη βασίλισσα Ευδοξία, η οποία τον εξόρισε 3 φορές. Ο ίδιος δοξάζει τον Θεό που τον αξιώνει να υπομένει βάσανα για το όνομά του και γίνεται ο μεγαλομάρτυρας μετά τους διωγμούς. Δόξα τω Θεό πάντων ένεκε. Πεθαίνει από εξάντληση μετά από 3 μηνών πεζοπορία κάτω από τον αφόρητο καύσωνα της Ανατολής στο βάθη του Πόντου, στα κόμματα το 407. 30 χρόνια αργότερα, ο γιος της Αυτοκράτηρας φρόντισε να επιστρέψουν τα λείψανα του Αγίου από τα κόμματα του Πόντου στην Κωνσταντινούπολη.
εποχή τους με το λόγο και το έργο τους. Οι τρεις ιεράρχες δεν ανήκουν στο μακρινό παρελθόν. Είναι σύγχρονοι και επίκαιροι. Σαν μέλισσες, ρουφήξτε ό,τι καλό σας προσφέρετε από τους δάσκαλους και τα βιβλία σας. Αποκτήστε γνώσεις. Μα πάνω απ' όλα, αποκτήστε τη Θεία Γνώση. Να μείνετε άνθρωποι. Να αγαπήσετε τον συνάνθρωπο. Γιατί στο πρόσωπό του θα βλέπετε την εικόνα του Θεού. Σήμερα λοιπόν, γιορτάζετε όλοι οι μαθητές. Σας ευχόμαστε χρόνια πολλά και ευλογημένα. Ζείτε την πιο όμορφη περίοδο της ζωής σας. Ηλικία ηρωισμού και ενθουσιασμού. Τα ιδανικά σας ελκύουν. Σας μαγεύουν. Μιμηθείτε τους. Μιμηθείτε τους στη μόρφωση του νου, στην καλλιέργεια της καρδιάς, στην αδαμάντη θέληση. Οι τρεις ιεράρχες κερνάνε λόγια σοφά. Όπως στηρίζεις με ακρίβεια τις εντολές του γιατρού, έτσι να εφαρμόζεις με επιμέλεια και τις εντολές του Θεού, για να έχει η ψυχή σου υγεία και δύναμη. Η πραγματική χαρά συμβαδίζεται ουσιαστικά με τη μετάνοια και τη μνήμη του Θεού. Το πιο γλυκό όνομα και πράγμα είναι η ειρήνη, που ενώ όλοι την επαίνουν, λίγοι τη στηρίζουν. Όσο τα εμπόδια είναι μεγαλύτερα, τόσο πιο πολύ αξία έχει ο θρίαμβος της αρετής. Ένας άνθρωπος με καρδιά πειραχτωμένη από αγάπη για το Θεό μπορεί να αλλάξει ολόκληρη πόλη. Μπορεί να τα αλλάξει όλα. Την πρεσβεία των Αγίων ευχόμαστε να έχουμε όλοι. Σήμερα όμως γιορτάζουν και εκπαιδευτικοί. Χρόνια πολλά. Να εμπνέεστε στο έργο σας από τους τρεις ιεράρχες. μία μικρή ζωγράφος ή μουσικός, για να εκφράσω μέσα από όμορφα λόγια, να μοιράσω χρώματα και γλυκές μουσικές. Ό,τι πιο όμορφο, ιδιαίτερο και μαγικό, νιώθω για εσένα, αγαπημένη μου δάσκαλη, αγαπημένη μου δασκάλα. Μα είμαι μονάχα μία μαθήτρια, που ό,τι και αν αναφέρω για σένα, θα είναι φτωχά και λίγο, μπροστά στη δυνατή σου αγάπη, στην αφοσίωση προς το κάθε παιδί ξεχωριστά, στο συνεχές ενδιαφέρον, στην καθαρή και ευγενική σου ψυχή. Προσπαθώ. Λοιπόν, να σε περιγράψω, θυμάμαι αυτό που μου είχες πει τότε, που ήμουν ακόμη μικρότερο παιδί, μαθητής της Δευτέρας και της πρώτης δημοτικού. Αν θυμάμαι καλά, θυμάμαι πόσα αγάπη μου έδειξες και πόσα πολλά μου έμαθες και βρίσκοντας μια τόσο μεγάλη μέρα να ψάχνω μέσα στο λεξικό της καρδιάς μου τις κατάλληλες λέξεις για να εκφράσω όσα θέλω. Μεγάλη ευλογία στη ζωή μου αυτό το σχολείο. Αυτό το σχολείο με αυτούς τους δασκάλους. Τους δασκάλους με το πλάτη, χαμόγελο και τη μεγάλη καρδιά. Μια καρδιά μοιρασμένη σε τόσα κομμάτια, όσο τα παιδιά της τάξης, όσο τα μάτια που στέκονται απέναντι τους κάθε μέρα. Ναι, νιώθω μοιρασμένη στην καρδιά σου, δάσκαλε μου, μα τη νιώθω και όλη δική μου. Μια καρδιά που χτυπάει τόσο δυνατά σαν να θέλει να την ακούσω για να την καταλάβω. Πόσες φορές δεν σ' άκουσα να μου μιλάς για τις κορυφές της γνώσης και της αρετής? Μοιάζει αυτή η διδασκαλία σου με το πέταγμα του αρτού. Με σταθερότητα και αποφασιστικότητα μεγαλείς να πετάξω μαζί σου. Με παίρνεις πάνω στη στερούγη σου και με ανεβάζεις τόσο ψηλά. Άλλοτε πάλι τα λόγια σου μου θυμίζουν το πέταγμα του γλάρου. Πιο ανέμελο αυτό, πιο χαρούμενο, γιατί ποτέ δεν ξεχνάς πως παιδί σημαίνει παιχνίδι, χαρά, συνεργασία. Μα και με τις εποχές του χρόνου δεν θα σε παραμοιάσω, καλέ μου δάσκαλε. Εσένα που γεμίσεις όλο το χρόνο της ζωής σου. Είσαι σοβαρός σαν το φθινόπωρο, αυστηρός εκεί που πρέπει, μα πάντα γεμάτος κατανόηση. Και πέφτει το ενδιαφέρον σου στην προκοπή και την πρόοδό μου. Σαν τα φύλλα τα θρυμπορεινά που πέφτουν και αυτά να κάνουν πιο όρημη τη γη. Είσαι χαρούμενος, γεμάτος ζεστασιά, σαν το καλοκαίρι. Και μεγαλώνεις τις ώρες του μαθήματος όπως μεγαλώνουν τότε οι μέρες. Για να προλάβεις να μου δώσεις μαζί με τις γνώσεις
και την χαρά, την ξεκούραση, τη χαλάρωση. Είναι και εκείνες οι στιγμές που μοιάζεις με τον βαρύ χειμώνα, τότε πως αναγκάζω με τις ιδιοτροπίες μου και τις σκανδαλίες μου να με μαλώσεις και ίσως να με τιμωρήσεις. Μα ποιος δεν ξέρει πως κάτω από το κρύο χιόνι κρύβονται τα νέα λουλούδια της άνοιξης, οι νέοι καρποί του καλοκαιριού. Είσαι όμως και μία άνοιξη στη ζωή μου, μυρωδατή και χρωματιστή, και όπως δημιουργεί, τότε η φύση τη νέα σοδιά, έτσι δημιουργείς. Και εσύ τον χαρακτήρα μου, και ανθίζεις μέσα μου την ευγένεια, την καλοσύνη, την αγάπη. Μέσα από αυτό το ταξίδι μου, στην ομορφιά της κάθε εποχής, έπρεξα ένα στεφάνι. Πήρα τα πρωτομαγιάτικα λουλούδια της άνοιξης, τους ζουμερούς καρπούς του καλοκαιριού, τα χρυσαφένια φύλλα του φθινοπόρου και τις κατάλευκες νυφάδες του χειμώνα. Το στεφάνι μου το λένε ευχαριστώ. Ένα ευχαριστώ που βγαίνει μέσα από την παιδική καρδιά μου και έρχεται να φωλιάσει μέσα στην αγκαλιά σου, δάσκαλέ μου. Σε ευχαριστώ γιατί με σκέφτεσαι, με βοηθάς και μου έχεις εμπιστοσύνη. Σε ευχαριστώ γιατί είσαι δίκαιος, ευγενικός και καλοσυνάτος. Σε ευχαριστώ γιατί παίζεις μαζί μου, με γνωρίζεις καλά και με δικαιολογείς. Σε ευχαριστώ γιατί άμα βγω έξω χωρίς μπουφάν, σίγουρα θα με μαλώσεις. Σε ευχαριστώ γιατί μου μαθαίνεις σε κάθε στιγμή της ζωής μου να στρέφω το βλέμμα μου στο Θεό. Σε ευχαριστώ γιατί έχεις πολύ πολύ μεγάλη υπομονή. Σε ευχαριστώ γιατί όταν είμαι άρρωστη και έχω να έρθω στο σχολείο πολλές μέρες, τηλεφωνείς τη μαμά μου και ρωτάς αν είμαι καλά. Σε ευχαριστώ γιατί αν γίνει σεισμός ή κάτι άλλο στο σχολείο, δεν θα φύγεις έξω γρήγορα, αλλά θα φροντίσεις πρώτα εμένα. Σε ευχαριστώ γιατί είσαι ο δάσκαλός μου. Και μαζί με σένα ευχαριστώ και το Θεό που σε έβαλε στο πλάι μου. Τον ευχαριστώ για αυτό το σχολείο που μου χάρισε και τον θερμοπαρακαλώ να σου δίνει υγεία, δύναμη και φωτισμό. Για να μην σταματήσεις ποτέ να κάνεις αυτό που κάνεις, να είσαι αυτό που είσαι, ο δάσκαλός μου.
Χρόνια πολλά.